Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του καναλιού μας. Coach Κουβάτσης, Basketball Analysis. Εδώ μιλάμε για μπάσκετ. Και στη σημερινή εκπομπή θα αναλύσουμε με κάπως διαφορετικό τρόπο πώς πήρε την πρόκριση η Βαλένθια. Κάτι που δεν το έχω δει κάπου αλλού και συγχωρέστε με αν κάτι μου έχει διαφύγει. Θα παίξουμε το παιχνίδι ξανά μαζί. Φάση-φάση. Κατοχή-κατοχή. Δευτερόλεπτο-δευτερόλεπτο. Και θα δούμε στην πράξη την κάθε χρονική στιγμή τι έκαναν οι δύο ομάδες αναλύοντας τα δεδομένα μέχρι να φτάσουμε στο τελικό αποτέλεσμα. Το κάνουμε σήμερα αυτό για πρώτη φορά και αν σας αρέσει μπορούμε να το κάνουμε πάλι στην εκπομπή μετά τον τελικό, έτσι δηλαδή να αναλύσουμε τον τελικό της επόμενης Κυριακής. Σε αυτό το σημείο θέλω τη γνώμη σας και τα σχόλιά σας αφού δείτε την εκπομπή, καθώς νομίζω ότι θα σας αρέσει, καθώς έτσι διαφοροποιούμαστε από τις πάρα πολλές εκπομπές σχετικά με την Ευρωλίγκα, προσεγγίζοντας τα παιχνίδια καθαρά με προπονητική ματιά. Με την τρίτη αυτή εκπομπή κλείνει ο κύκλος των εκπομπών για το ζευγάρι του Παναθηναϊκού με τη Βαλένθια, που όπως αποδείχθηκε επιλέξαμε σωστά, αφού ήταν η μοναδική σειρά που πήγε σε 5 αγώνες και είχε πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Ας ξεκινήσουμε όμως την ανάλυση του αγώνα, να μην χάνουμε άλλο χρόνο, καθώς αυτός πολλές φορές έχω πει ότι είναι πολύτιμος και πρέπει να ξέρουμε να τον αξιοποιούμε σωστά με το κάθε δευτερόλεπτο. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς ξεκίνησαν οι ομάδες. Η Βαλένθια ξεκίνησε με τη συνήθη πεντάδα: Μοντέρο, Μπάντιο, Τέιλορ, Σόκο και Κοστέλο. Ενώ ο Παναθηναϊκός με Σόρτ στον άσο, Ναν, Οσμάν, Χέις Ντέιβις και Φαρίντ. Εδώ αξίζει να αναφερθούμε αρχικά στην αμυντική τακτική της Βαλένθια πάνω στο Σόρτς, που ο coach Άδαμαν κράτησε στο παρκέ μόλις για 3 λεπτά. Στο 7-0-4 βγήκε αλλαγή. Και πάμε να αναλύσουμε την πρώτη επίθεση του Παναθηναϊκού που σχετίζεται με αυτό που μόλις προανέφερα. Ο Παναθηναϊκός λοιπόν επέλεξε να παίξει η Βαλένθια μία άμυνα τύπου ζώνης πάνω στον Σόρτς, δηλαδή ένας παίκτης να παίξει ζώνη τον Σόρτς και 4 παίκτες να παίξουν man to man τους παίκτες τους. Και για να το κάνω πιο συγκεκριμένο, οι άνθρωποι της Βαλένθια είδαν ότι ο Σόρτς δεν πηγαίνει ούτε στις γωνίες ούτε χαμηλά στο καλάθι. Μένει κυρίως στην κορυφή του γηπέδου, πλησιάζοντας είτε από τη μία είτε από την άλλη πλευρά της 45 μοίρες, αλλά μένοντας στο κύριο σημείο, στο κεντρικό σημείο του γηπέδου. Έτσι λοιπόν ο Τέιλορ που ήταν στο μαρκάρισμά του έπαιζε άμυνα μέσα στον κύκλο των ελεύθερων βολών. Δεν έβγαινε έξω από εκεί, ουσιαστικά προτρέποντας τον Σόρτς να πάρει το τρίποντο, κάτι που θα δούμε ότι έγινε μετά. Άρα λοιπόν στην πρώτη επίθεση του Παναθηναϊκού παίζει ένα pick and roll Shorts, εδώ κάνουν hedge out, okay, και στη συνέχεια πασάρει την μπάλα στον Ναν για να παίξει ένας εναντίον ενός, αφού έχουν διαβάσει ότι με το pick and roll θα πάει παγίδα στον Ναν και θέλουν να του δώσουν κατάσταση ένας εναντίον ενός. Εκεί λοιπόν ο παίκτης του Shorts που είναι ο Taylor, όπως είπαμε, πάει κατευθείαν παγίδα πάνω στον Ναν, αναγκάζοντας τον Ναν ουσιαστικά να έχει επιλογή πάσα στο Shorts που δεν την επιλέγει όμως, παίρνοντας μια βεβαιασμένη κακή προσπάθεια. Η Βαλένθια εξ αρχής προσπάθησε να τρέξει, να παίξει δηλαδή το αγαπημένο της παιχνίδι, βλέποντας την πολύ κακή άμυνα του Παναθηναϊκού, ειδικά στην ένας εναντίον ενός άμυνα και συγκεκριμένα του Ναν. Στην αρχή αστόχησε σε πολλά ελεύθερα σουτ, αλλά μάζευε τα επιθετικά rebound. Όμως το θετικό σημείο ήταν ότι ήταν πολύ aggressive, αφού στο transition πήγαινε συνέχεια προς το καλάθι, με αποτέλεσμα ο Παναθηναϊκός πολύ γρήγορα να συμπληρώσει τα 4 ομαδικά του φάουλ και να στέλνει τους παίκτες της Βαλένθια στις βολές. Η Βαλένθια στο set παιχνίδι επέλεξε σχεδόν σε όλο το παιχνίδι να παίζει pick and roll, που δημιουργούσε ρήγματα στην άμυνα του Παναθηναϊκού. Και η αιτία γι' αυτό δεν ήταν τόσο, είτε έπαιζε hedge out το Παναθηναϊκός είτε αλλαγές, αλλά δεν ήταν τα αργά πόδια των ψηλών του Παναθηναϊκού. Η αιτία για την πολύ κακή άμυνα στο pick and roll ήταν η λάθος στάση σώματος των κοντών του Παναθηναϊκού που μάρκαραν την μπάλα και η πολύ κακή επικοινωνία που είχαν όταν έβαζαν το σώμα τους τη στιγμή που ο ψηλός της Βαλένθια ερχόταν για να κάνει το screen. Ουσιαστικά ο Παναθηναϊκός στην άμυνά του όταν επέλεγε hedge out δεν έκανε hedge out, όταν επέλεγε αλλαγές δεν έκανε αλλαγές, χωρίς περιστροφές, οπότε δεν είχε κανένα πρόβλημα η Βαλένθια να βρει μια καλή επιλογή, ένα ελεύθερο shoot ή ένα drive προς το καλάθι. Ωστόσο, όπως είπαμε, ήταν πάρα πολύ άστοχη.
Χαρακτηριστικά το σκορ στα μέσα του πρώτου δεκαλέπτου ήταν 6-2 υπέρ της Βαλένθια. Όμως, το μπάσκετ που έπαιζαν οι δύο ομάδες δεν είχε καμία σχέση. Η Βαλένθια με τις συνεχόμενες αλλαγές που έκανε στα σχήματά της, χαρακτηριστικό ότι άλλαξε στο πρώτο δεκάλεπτο 3 φορές τα ζευγάρια των ψηλών της. Ξεκίνησε, όπως είπαμε, με τον Κοστέλο και τον Σόκο, στη συνέχεια έπαιξε ο Κι με τον Ρίβερς και τελείωσε ο Μπραντίγια με τον Κοστέλο. Για να τους έχει φρέσκους και να δίνουν την απαραίτητη ενέργεια και φρεσκάδα στην ομάδα. Όπως είπαμε, ήταν πολύ άστοχη, αλλά το παιχνίδι της ήταν πολύ σωστά δομημένο, με αποκορύφωμα την καλύτερη της επίθεση που την έκανε 1:30 περίπου για να τελειώσει το πρώτο δεκάλεπτο με το σκορ στο 14-8. Πάμε να αναλύσουμε αυτή τη φάση, παρότι δεν πήγε καλάθι, αξίζει να δείτε πώς ενήργησε η Βαλένθια. Γίνεται ένα pick and roll στην κορυφή με τον Taylor ως χειριστή και τον Κοστέλο σαν ψηλό. Οι παίκτες του Παναθηναϊκού κάνουν αλλαγή, κάτι απολύτως φυσιολογικό, με τον Ρογκαβόπουλο σαν κοντός να πηγαίνει πάνω στον Κοστέλο και τον Λεσόρ να μένει πάνω με τον Taylor. Εδώ αξίζει να δούμε λίγο τη διάταξη. Στη γωνία της δυνατής πλευράς είναι ο Μπραντίγια και της αδύνατης ο Τόμψον. Με αριστερά στην κορυφή τον Ντελαρέα δίπλα στον Taylor. Εκεί λοιπόν ο Taylor, αφού δεν μπορεί να παίξει κατευθείαν με 2 τρίπλες ένας εναντίον ενός με τον Λεσόρ, να εκμεταλλευτεί το mismatch, στην αλλαγή με τον Λεσόρ στα πόδια, όπως είπαμε, πάει ο Μπραντίγια από τη δυνατή πλευρά κάνοντας ένα ghost screen στον Taylor και ανοίγει αριστερά, εκεί δηλαδή που βρισκόταν ο Ντελαρέα, ο οποίος κατευθείαν κόβει προς το καλάθι και βρίσκεται κάτω από το καλάθι. Με τον Κοστέλο που ήταν κάτω από το καλάθι αφού είχε ρολάρει πριν, ουσιαστικά να κάνουν μια κάλυψη θέσεων και να πηγαίνει, μου διαφεύγει η λέξη τώρα, και να πηγαίνει να καλύπτει αναπλήρωση και να πηγαίνει στην γωνία της δυνατής πλευράς. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα εκείνη τη στιγμή στο Ghost Pick ο Λεσόρ ουσιαστικά να σηκωθεί, να χάσει την ισορροπία του και πολύ εύκολα ο Taylor πασάρει στον Ντελαρέα κάτω από το καλάθι, ο οποίος όμως είναι με πλάτη στο καλάθι και βλέπει τον Ρογκαβόπουλο ότι έχει πλάτη στον Κοστέλο. Με μια πάσα πάνω από το κεφάλι στη γωνία βρίσκει ένα ελεύθερο σουτ. Ήταν πάρα πολύ ωραία επίθεση και ήθελα να την αναφέρω. Στην επόμενη, βέβαια το καλάθι το έχασε και με το αμυντικό rebound παίρνει ο Παναθηναϊκός και προσπαθεί να τρέξει στον εφηδιασμό, γίνεται καθαρό φάουλ πάνω στον Αν. Περίπου 1 λεπτό για να τελειώσει το πρώτο δεκάλεπτο, που δεν δίνεται. Παίρνει επιθετικό rebound το Λεσόρ και τελειώνει τη φάση. Εδώ πρέπει να πούμε κάτι, χωρίς να θέλω να ασχοληθώ με τη διαιτησία, ότι είναι φανερό σε όποιον δει προσεκτικά τα παιχνίδια ότι η αντιμετώπιση πάνω στον Αν όσον αφορά τα φάουλ που δεν του σφυρίχτηκαν υπέρ είναι απορίας άξιο. Και αυτό πρέπει να το πούμε γιατί είμαστε πάντα δίκαιοι και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Το δεκάλεπτο λοιπόν τελειώνει με το σκορ στο 14-10 και τον Παναθηναϊκό χωρίς αυτοματισμού στην επίθεση, αφού τις περισσότερες φορές οι παίκτες αυτοσχεδίαζαν, και θα πούμε ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα για αυτό στη συνέχεια από το πρώτο δεκάλεπτο. Από την άλλη η Βαλένθια είχε, όπως είπαμε, πάρα πολλά ελεύθερα σουτ, αλλά ήταν άστοχα, με καλές προϋποθέσεις, είτε επειδή τις δημιουργούσαν από την επίθεσή τους, αναλύσαμε μία, είτε επειδή η άμυνα του Παναθηναϊκού ήταν πάρα πολύ κακή. Αυτό που σας χρωστάω λοιπόν είναι μια χαρακτηριστική φάση στο τέλος του πρώτου δεκαλέπτου, στο οποίο ο Λεσόρ αρχικά ποστάρει από τη δεξιά πλευρά, δεν καταφέρει να πάρει την μπάλα και βγαίνει στο τρίποντο με πρόσωπο στο καλάθι. Εκεί κάνει κάτι που δεν το συνηθίζει, βάζει την μπάλα κάτω και παίζει ένας εναντίον ενός, κάνοντας ένα άτσαλο τελείωμα. Στατιστικά τώρα, αυτό που ξεχωρίζει στο πρώτο δεκάλεπτο είναι μόλις η μία assist του Παναθηναϊκού, σε αντίθεση με τις 4 της Βαλένθια, οι οποίοι όμως 4 assist της Βαλένθια προέρχονται από τα 4 εύστοχα σουτ εντός παιδιάς, καθώς έχει 2 στα 10 δίποντα και 2 στα 9 τρίποντα. Ουσιαστικά δηλαδή ό,τι ευστόχησε ήταν αποτέλεσμα assist. Και μπαίνουμε τώρα στο δεύτερο δεκάλεπτο. Εδώ ο Παναθηναϊκός ξεκινάει με Γκραντ, Ναν, Ρογκαβόπουλο. Ναν έχει ένα φάουλ ήδη, Ρογκαβόπουλο, θα το δούμε μετά γιατί, Οσμάν και Χουάντσο. Δηλαδή με 2 γκάρ και 3 forward. Χωρίς το Hayes Davis μέσα, χωρίς καθαρό center, και η Βαλένθια με Μοντέρο, Πάντιο, Μουρ που χρησιμοποιήθηκε στα 2 πρώτα λεπτά του δεύτερου δεκαλέπτου και έδειξε ότι είναι εκτός κλίματος και δεν ξαναχρησιμοποιήθηκε, Σόκο και Μπραντίγια. Το σκορ θυμίζουμε ότι είναι στο 14-10
Και στα πρώτα λεπτά του δεύτερου δεκαλέπτου θα σχολιάσουμε 4 φάσεις. Αρχικά, στην πρώτη επίθεση του Παναθηναϊκού επιλέγεται να γίνει pick and roll με τον Αν. Η Βαλένθια παίζει παγίδα. Ο Κέντρικ Ναν με δεξιά τρίπλα κάνει ένα step back από τα 8 μέτρα, ευστοχή στο τρίποντο. Και στη συνέχεια ο Μουρ, που μπήκε εντελώς εκτός ρυθμού και έπαιξε 2 λεπτά, παίρνει μια κακή προσπάθεια. Ο Τζέρεμι Γκραντ, που ήταν μακράν ο καλύτερος παίκτης του Παναθηναϊκού σε όλο τον αγώνα, θα δούμε στη συνέχεια πώς αυτό αποτυπώνεται στα στατιστικά, βγαίνει στον ευθυνασμό, κάνει το 15-14 και ο Παναθηναϊκός περνάει μπροστά για πρώτη φορά. Ενώ η εικόνα του αγώνα είναι εντελώς διαφορετική. Στο σημείο αυτό για μένα είναι η επίθεση του πρώτου ημιχρόνου. Διότι αμέσως μετά από αυτό το καλάθι πετυχαίνει ο Παναθηναϊκός, η Βαλένθια μέσα σε 7 δευτερόλεπτα καταφέρνει όχι μόνο να περάσει το κέντρο και να δημιουργήσει κατάσταση για καλάθι, βάζει καλάθι μετά από pick and roll με τον Χουάντσο που είχε μια πολύ κακή αντιμετώπιση και το Σόκο να τελειώνει για το 16-15 και να ξαναπερνάει μπροστά. Στην επόμενη επίθεση του Παναθηναϊκού ο Νάν υποπίπτει σε επιθετικό φάουλ, το οποίο είναι αμφιλεγόμενο. Δεν λέω ούτε ότι είναι φάουλ, ούτε όμως ότι δεν είναι. Και από εκεί και πέρα η Βαλένθια χτυπάει ανελαίητα στην άμυνα για να εκμεταλλευτεί τα 2 φάουλ του Ναν, γνωρίζοντας ότι ο Ναν δεν θα παίξει άμυνα. Στην επόμενη φάση κάνει μια κακή επίθεση, η Βαλένθια είναι αρκετά βιαστική και ο Ναν στον ευθυνασμό σκοράρει για να κάνει το 16-17 και να περάσει μπροστά και πάλι ο Παναθηναϊκός. Στο σημείο αυτό ο coach Άταμαν αποφασίζει να βγάλει τον Ναν, όπως το έκανε οποιοδήποτε προπονητής, αφού είχε 2 φάουλ, για να τον προστατέψει και ιδανικά να μπορούσε να τον κρατήσει έξω όλο το δεύτερο δεκάλεπτο για να μην έχει πρόβλημα στο δεύτερο ημίχρονο. Δυστυχώς όμως κάτι τέτοιο δεν του το επέτρεψε η ίδια η ομάδα του, καθώς από το 17-16 που είναι μπροστά ο Παναθηναϊκός, σε μια κακή άμυνα από ένα baseline out της Βαλένθια, ο Ρογκαβόπουλος μαρκάρει την επαναφορά που είναι ο Μοντέρο. Ο Μοντέρο το διαβάζει και επιλέγει να μην ακολουθήσει το play, αλλά να κάνει μια πάσα στο ψηλό που βρίσκεται πολύ κοντά του, στο Σόκο αν δεν κάνω λάθος, και πετάγεται στη γωνία, του επιστρέφει την μπάλα και βάζει ένα τρίποντο από τη γωνία, καθώς ο Λεσόρ δεν προλαβαίνει να βγει. Από εκεί και πέρα η Βαλένθια σκοράρει στην επίθεση σχεδόν αποκλειστικά στο ανοιχτό γήπεδο από κακές επιθέσεις του Παναθηναϊκού η λάθη, και με το σκορ να γίνεται 21-17, 6 και 55 για να τελειώσει το δεύτερο δεκάλεπτο, μπαίνει πάλι μέσα ο Σόλτς. Η Βαλένθια συνεχίζει ακριβώς την ίδια τακτική πάνω του. Στην επόμενη επίθεση, λάθος ο Ρογκαβόπουλος σε ένα βεβαιασμένο drive που έκανε, 25-17 η Βαλένθια, στο 6 και 15, και ο Παναθηναϊκός μετά σκοράρει στο 5 και 40 με μια εύστοχη βολή του Οσμάν και η Βαλένθια σπάει το 9-0 της Βαλένθια. Στο σημείο αυτό ο προπονητής του Παναθηναϊκού αποφασίζει να βάλει πάλι τον Αν μέσα αντί για τον Ρογκαβόπουλο, καθώς έβλεπε ότι έφευγε το παιχνίδι που πριν το λάθος, και στην επόμενη επίθεση ο Ναν πάει και κλείνεται στην baseline από 3 παίκτες της Βαλένθια, κάνοντας ακόμη ένα λάθος. Στα μέσα του δεύτερου δεκαλέπτου και συγκεκριμένα στο 4-0-5 για να τελειώσει, η Βαλένθια βρίσκεται μπροστά στο 27-18 από κάρφωμα του Ντολαρέα. Αλλά πώς έχει προέλθει αυτό? Από μια πολύ κακή επίθεση, όχι κακή επίθεση του Παναθηναϊκού, από μια επίθεση που ουσιαστικά αποφάσισε η Βαλένθια για το πώς θα επιτεθεί ο Παναθηναϊκός, δίνοντας χαρακτηριστικά το τρίποντο στο Σόρτς. Σουτάρει εντελώς ελεύθερος και ο παίκτης που το μαρκάρει μένει πίσω. Εκεί λοιπόν ο coach του Παναθηναϊκού βγάζει τον Σόρτς και περνάει τον Αν σαν άσο. Τώρα με το σκορ του 29-18 γίνεται μια φάση μπροστά στον πάγκο του Παναθηναϊκού με τον Αν να δέχεται παγίδα, να διαμαρτύρεται για αμυντικό φάουλ που το έκαναν, οι διαιτητές δεν το σφύριξαν, τους κλέψανε την μπάλα και ο Παναθηναϊκός, ο coach του Παναθηναϊκού σε εκείνο το σημείο δέχεται την τεχνική ποινή. Το σκορ διαμορφώνεται πλέον στο 30-18 και στη συνέχεια η Βαλένθια, όπως το κάνει πάντα και θα το πούμε ξανά και ξανά, η επίθεσή της βασίζεται αποκλειστικά να χτυπάει τον παίχτη που μαρκάρει ο Ναν και να του πάρει το τρίτο φάουλ. Έτσι λοιπόν ο Ντελαρέα σαν άσο το διαβάζει, ένας εξαιρετικός παίχτης που
να είναι καλά το παιδί, θα κάνει σίγουρα καριέρα στο NBA. Μου θυμίζει τον Doncic όταν ξεκίνησε με τη Real, χωρίς να θέλω να κάνω συγκρίσεις. Απλά είναι όριμος, έχει πολύ καλά φυσικά σωματικά προσόντα, είναι άσος. Και βρίσκει στις 45 μοίρες στον Τελαρέα τον Thompson που το μαρκάρει ο Ναν, είναι μόνος του και κάνει το 33-18, στη μεγαλύτερη διαφορά μέχρι στιγμής στο πρώτο ημίχρονο. Στο σημείο αυτό η πεντάδα του Παναθηναϊκού είναι Ναν, Οσμάν, Ρογκαβόπουλος, Χέις Ντέιβις και Λεσόρ. Μια πεντάδα που εγώ όσο έχω δει τα παιχνίδια του Παναθηναϊκού μέσα στη σεζόν ποτέ δεν τη θυμάμαι να την έχω δει. Μπορεί και να κάνω λάθος φυσικά. Για να πάμε σε ένα καθοριστικό σημείο με το σκορ στο 33-18, 2:54 για να τελειώσει το δεύτερο δεκάλεπτο, όπου ο Ναν υποπίπτει σε ένα καθαρά ψυχολόγητο τρίτο φάουλ. Πλέον είναι φανερό ότι έχει πολλά νεύρα, καθόλου καθαρό μυαλό, με τον coach του Παναθηναϊκού να κάνει τριπλή αλλαγή στο σημείο αυτό, βγάζοντας έξω Νάνο, Σμάν και Χουάντσο και περνώντας μέσα το Λιόπουλο, Σανάσο, Γκραντ και Γκριγκόνης. Το σκορ εκείνη τη στιγμή είναι στο 35-18, στη μέγιστη τιμή διαφοράς. Και εδώ πρέπει να σημειώσουμε δύο πράγματα που αξίζει να αναφερθούν. Το πρώτο είναι στο ότι όποτε έπαιρνε την μπάλα ο Λεσόρ στο low post, η Βαλένθια έστελνε δεύτερο παίκτη παγίδα από το low post, από την αδύνατη πλευρά, συγγνώμη, για να το βοηθήσει και να μην τον αφήσουν να παίξει ένας εναντίον ενός στον προσωπικό του αντίπαλο. Όπως επίσης και το ότι αξιοποίησε πάρα πολύ σωστά τα ομαδικά της φάουλ για να κόψει το ρυθμό από τους παίκτες του Παναθηναϊκού, να μην τους οδηγήσει σε εύκολα καλάθια και να μην τους στείλει τις βολές. Γενικά οι παίκτες της Βαλένθια σε όλο το παιχνίδι ήταν πολύ συγκεντρωμένοι στα αμυντικά τους καθήκοντα. Το ημίχρονο θα κλείσει με ένα σερί 5-0 του Παναθηναϊκού. Μπορεί να σήμαινε πολλά, μπορεί να μην σήμαινε και τίποτα. Θα δούμε στη συνέχεια τι έγινε φυσικά. Εσείς γνωρίζετε αφού έχετε δει το μάτς. Κλείνει στο 35-23 με τον Γκραντ να κρατάει μόνος του τον Παναθηναϊκό με 11 στο σύστημα αξιολόγησης σε αυτό το σημείο. Ξεκινάει το δεύτερο ημίχρονο. Εδώ ξεκινάμε με τον Παναθηναϊκό να έχει την ίδια πεντάδα με αυτή που τελείωσε και έκανε το 5-0 σερί στο τέλος του δεύτερου δεκαλέπτου και τη Βαλένθια να ξεκινάει με την αρχική της πεντάδα. Εδώ το παιχνίδι είναι ισορροπημένο, έχει αλλάξει εικόνα. Ο Παναθηναϊκός ελέγχει καλύτερα το ρυθμό πηγαίνοντας σε σετ παιχνίδι σχέση με το πρώτο ημίχρονο, με Γκραντ και το Λιόπουλο στο ασώδιο και τη Βαλένθια στην επίδεσή της στο σετ παιχνίδι να πηγαίνει, όπως είπαμε, συνέχεια σε pick and roll, προσπαθώντας να βρει πλεονέκτημα στην άμυνα του Παναθηναϊκού. Η Βαλένθια δεν βρίσκει ανοιχτό γήπεδο για να τρέξει, καθώς οι επιθέσεις του Παναθηναϊκού πλέον είναι σωστά δομημένες λόγω των παιχτών που παίζουν μέσα, χωρίς να δίνουν τη δεύτερη ευκαιρία στη Βαλένθια να τρέξει αφού υπάρχει αμυντική ισορροπία. Μέχρι περίπου τα μέσα του δεύτερου δεκαλέπτου, του τρίτου δεκαλέπτου, συγγνώμη, το σκόρ είναι στο 43-30, με τον Παναθηναϊκό να είναι απόλυτα εύστοχος από την περιφέρεια, ολοκληρώνοντας ένα σερί 10-0 στο 4:51 για να τελειώσει το δεκάλεπτο και να υπάρχει τηλεοπτικό time out. Στην πρώτη επίθεση μετά το time out κάνει καθαρά βήματα ο Μπαντιό. Αντίθετα, σφυρίζεται φάουλ υπέρ της Βαλένθια με το 43-36 να γίνεται 45-36. Στον αγώνα πλέον έχει περάσει ο Ναν που έχει 3 φάουλ. Ακολουθεί ένα εύστοχο τρίποντο από το Χέις Ντέιβις για να κάνει το 45-39. Τρίποντο Μπάντιο. Ακόμα ένα από τον Τολιόπουλο για το 48-42. Και ενώ απομένουν 3:30 για να τελειώσει το τρίτο δεκάλεπτο, ο Ναν υποπίπτει σε ένα ακόμα πεντακάθαρο φάουλ που είναι το τέταρτό του και ενδεχομένως αυτή η φάση να κρίνει το παιχνίδι. Ο coach αυτή τη στιγμή αποφασίζει να τον κρατήσει μέσα στο παρκέ, αφού είδε ότι στο δεύτερο δεκάλεπτο κατέρευσε ο Παναθηναϊκός όταν βγήκε η Βαλένθια, στο μόνιμο μοτίβο της στην επίθεση να χτυπάει συνέχεια με τον παίκτη που μαρκάρει ο Ναν. Μέχρι το τέλος του τρίτου δεκαλέπτου έχουμε επιθέσεις με 2 λάθη του Ναν, αλλά και απ' την άλλη με τον εξαιρετικό Γκραντ που είναι ουσιαστικά όλος ο Παναθηναϊκός να καταφέρουν στο τέλος με ένα τρίποντο του Χουάντσο να κλείσουν το σκορ στο 56-50 με τον Παναθηναϊκό να παραμένει στο παιχνίδι. Σε αυτό το δεκάλεπτο ο Παναθηναϊκός ήταν καλύτερος από τη Βαλένθια, όχι μόνο λόγω του σκορ 27-21 του επιμέρους, αλλά γιατί, όπως είπαμε, έλεγξε το ρυθμό, οι επιθέσεις του ήταν καλύτερα δομημένες, με αποτέλεσμα το πολύ καλό ποσοστό που είχε στα τρίποντα. Κάτι που ανέβασε και τις assist και ισοφάρισε τη Βαλένθια σε 10-10. Από την πλευρά της Βαλένθια, ο Μπάντιο έκανε εξαιρετικό δεκάλεπτο με 16 πόντους στο σύστημα αξιολόγησης, που προήλθε, όπως είπαμε, από την τακτική της Βαλένθια να χτυπάει τον παίχτη που μαρκάρει τον Ναν. Και μπαίνουμε στο τέταρτο δεκάλεπτο με το σκορ στο 56-50. Εδώ ο Παναθηναϊκός ξεκίνησε με τον Τολιόπουλο, τον Ναν,
τον Όσμαν, τον Hayes Davis και τον Χουάντζο στο 5. Ενώ η Βαλένθια με Μοντέρο, Τόψον, Τέιλορ, Μπραντίγια και Ρίβερς. Από την αρχή μπήκε πάρα πολύ συγκεντρωμένη η Βαλένθια, με πολύ μεγάλη ένταση στην άμυνά της, ώστε να μην αφήσει κανένα περιθώριο στον Παναθηναϊκό να πλησιάσει πιο κοντά στο σκορ και όπως πάντα με ένα πολύ προσεκτικό rotation στις αλλαγές και στα σχήματα, ώστε να βγάλει την περισσότερη της ενέργεια στο τέταρτο δεκάλεπτο. Αντιθέτως, ο Παναθηναϊκός φάνηκε πολύ κουρασμένος, αφού ο Τολιόπουλος και ο Οσμάν έχασαν πάρα πολύ εύκολα καλάθια για την κλάση τους. Για τον Τολιόπουλο είναι λογικό να ήταν κουρασμένος, αφού έπαιξε 15 λεπτά, μπήκε στα 3 λεπτά του δευτέρου δεκαλέπτου, έπαιξε όλο το τρίτο δεκάλεπτο, ουσιαστικά έπαιξε 15 λεπτά και βγήκε στο τέταρτο δεκάλεπτο αλλαγή με τον Γκραντ στο 7 και 53. Αντίθετος ο Όσμαν στο πέμπτο παιχνίδι φάνηκε πραγματικά πάρα πολύ κουρασμένος και σχετικά κακόστερα, ειδικά στην άμυνα ήταν όρθιος. Ο Παναθηναϊκός έμεινε κοντά στο σκορ στο 61-55 περίπου μέχρι το 7,5 και από εκεί και πέρα η Βαλένθια ξέφυγε από τα επιθετικά rebound, τα εύστοχα τρίποντα, συμπληρώνοντας ένα σερί 10-0. Οπότε στο 4 και 41 για να τελειώσει το παιχνίδι το σκορ ήταν στο 71-55. Με εξαίρεση στο 3 και 0-5 για να τελειώσει το παιχνίδι ένα ψυχολόγητο λάθος του Μπάντιο που άρχισε να περάσει στο κέντρο, έκανε παράβαση 8 δευτερολέπτων και δεν επιτρέπεται σε αυτό το επίπεδο. Το τελικό σκορ 81-64 αντιπροσωπεύει την εικόνα όλου του αγώνα. Αυτή ήταν η ανάλυση μας. Και θα κάνω ένα πολύ μικρό σχόλιο για κάθε μία από τις δύο ομάδες, αφού τα περισσότερα έχουν υποθεί από τις μέρες που προηγήθηκαν και βρισκόμαστε γύρω στα 22 λεπτά της εκπομπής. Ο Παναθηναϊκός ήταν φανερά μια ομάδα που πίστευε ότι με την ποιότητα των παιχτών της και χωρίς δουλειά στο τακτικό κομμάτι, κακά τα ψέματα, θα μπορούσε να φτάσει στην κορυφή. Άφησε πολλά πράγματα στην τύχη, όπως λέω εγώ, ή στο ένστικτο, όπως θα πούνε κάποιοι άλλοι λιγότερο αυστηροί. Όταν σε αυτό όμως το επίπεδο λειτουργείς έτσι, δεν έχεις καμία τύχη να φτάσεις ψηλά και το πληρώνεις ακριβά. Άλλωστε, το μπάσκετ σε σχέση με το ποδόσφαιρο είναι ένα δίκαιο άθλημα. Η Βαλένθια με την πολύ καλή regular season που έκανε, εξαργύρωσε στο να παίξει ως δεύτερη με την 7η καλύτερη ομάδα και να έχει το πλεονέκτημα έδρας, που όπως αποδείχθηκε ήταν καθοριστικό. Σίγουρα η πρόκρισή του στο Final Four Series ήταν μια πολύ μεγάλη επιτυχία για την ομάδα, αφού δεν το έχει ξανακάνει ποτέ στην ιστορία της και το έκανε μάλιστα παίζοντας και πολύ ωραίο μπάσκετ. Όμως, για να έχει τύχει στο Final Four, και θα τα πούμε αυτά και στην επόμενη εκπομπή, με αυτό το στυλ παιχνιδιού της πρέπει να πλησιάσει στο 40% στο τρίποντο. Σε διαφορετική περίπτωση, αν είναι όσο άστοχη ήταν στο συγκεκριμένο παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό, δεν θα έχει τύχει να περάσει από τη Real στο ημιτελικό. Μην ξεχνάμε ότι απέναντί της βρήκε μια πολύ κακή ομάδα, από άποψη όχι ονομάτων, αλλά τακτικής προσέγγισης και αγωνιστικής προετοιμασίας, που δεν της έβαλε κανένα προβληματισμό προπονητικά. Η επόμενη εκπομπή μας θα είναι την Τετάρτη το βράδυ, πρώτο Θεός, με την ανάλυση ένα pre-game show για το Final Four και τους ημιτελικούς που έρχονται. Θυμίζω ότι στις 6 ώρα είναι ο Ολυμπιακός με τη Φενέρ, την περσινή κάτοχο της Ευρωλίγκας, και το βράδυ παίζουν οι δύο ισπανικές ομάδες, η Βαλένθια με τη Ρεάλ. Ενώ σε μία εβδομάδα από τότε, την άλλη Τετάρτη, θα αναλύσουμε το μεγάλο τελικό και θέλω τη γνώμη σας για το αν θέλετε να έχει η εκπομπή τη δομή τη σημερινή ή με λιγότερες λεπτομέρειες μπασκετικές. Σήμερα ήθελα να ασχοληθώ μόνο με μπάσκετ, μου το είπε ένας πολύ καλός φίλος και εξαιρετικός προπονητής και συμφώνησα απόλυτα μαζί του και γι' αυτό είχε αυτή τη δομή η εκπομπή σήμερα. Επίσης, κάτι που μου είπε ο ίδιος coach στα σχόλιο, η μεγάλη διαφορά της Βαλένθια σχέση με τις υπόλοιπες ομάδες είναι ότι το εγώ, και στον Ολυμπιακό βέβαια το συναντάμε αυτό, είναι πάρα πολύ χαμηλά. Ο coach Μαρτίνετς του έχει περάσει την οτροπία η ομάδα πάνω απ' όλα. Μπορεί να ήταν πολλές οι πληροφορίες και σίγουρα σας κούρασα λίγο. Όπως λέει και η νεολαία, όσοι μας παρακολουθείτε, σας έκαψα λίγο το μυαλό. Αλλά πιστεύω ότι για όλους σας που μας παρακολουθείτε και αγαπάτε όσο και εμείς το μπάσκετ, άξιζε τον κόπο. Καλό σας βράδυ, καλό Final Four όσοι τυχεροί θα βρεθούν στο ΆΚΑ για να παρακολουθήσουν τα παιχνίδια. Και μια παράκληση στην ΚΑΕ Ολυμπιακός. Επειδή εγώ δεν έχω βρει εισιτήρια και στα δύο Final Four που έχω πάει, το 12 και το 13, ο Ολυμπιακός πήρε την Ευρωλίγκα, αν θέλει να την πάρει και φέτος, εδώ είμαι, με γνωρίζετε πλέον, μπορεί να μου δώσει μια πρόσκληση και να έχει το αποτέλεσμα που θέλουν οι φίλοι του.
Καλή συνέχεια σε όλους. Ευχαριστώ πολύ.